Γεια σας, παιδιά. Ονομάζομαι Καρδάσης Κωνσταντίνος, είμαι απόφοιτος του Πολυτεχνείου ως ναυτικός μηχανολόγος μηχανικός και είμαι εδώ σήμερα για να σας βοηθήσω για το ροκ σας, το οποίο φτιάχνετε. Στα πλαίσια της αναζήτησής μας για το Innovation Project 2025 μας ενδιαφέρουν κυρίως τα παρακάτω προβλήματα. Είναι δυνατότητα να παίρνουμε δείγματα νερού? Ναι, μπορείτε να κάνετε πολλά πράγματα με το νερό. Όπως να παίρνετε δείγματα νερού, να παρακολουθείτε την θαλάσσια ζωή και να κάνετε πολλά διαφορετικά νερά με τα νοσηστηρίες που θα βάλετε απάνω ή τα εξαρτήματα. Η δυνατότητα να μπορούμε να παρατηρήσουμε το τοπικό και τον θαλάσσιο πληθυσμό? Ναι, βέβαια. Αν έχετε κάμερα μαζί με τα δείγματα νερού, ίσως θα σας βοηθήσει πάρα πολύ να το πετύχετε. Η δυνατότητα να συλλέξουμε και να απομακρύνουμε ξένα αντικείμενα από τη θάλασσα. Ναι, με τον κατάλληλο εξοπλισμό μπορείτε να το κάνετε. Η εξερεύνηση των θαλάσσιων σπηλαίων και ναυτικών. Το θαλάσσιο σπηλαίο θα μπορούσατε, αρκεί να είναι αρκετά μεγάλο για να χωρέσει μέσα. Και τώρα έχουμε κάποιες ερωτήσεις προς εσάς. Σήμερα αξιόπλο το αστέρι. Το αστέρι σας. Έτσι όπως το βλέπω, οι διαστάσεις του μοιάζουν με ενός πλοίου, οπότε πρέπει να είναι αξιόπλο. Πώς θα μπορέσουμε να συστηματοποιήσουμε αυτή την επιλέξη? Από πολύ παλιά, όπως και στα ξύλινα σκάφη, μπορείτε να εφαρμόσετε ένα είδος βαφής ή πλαστικοποίησης και στα πολύ παλιά χρόνια βάζανε πίσα. Δεν το συζητώ να βάλετε πίσα γιατί θα κολλήσουν όλα τα κομμάτια, οπότε ίσως θα μπορούσατε να δείτε με κάποιο plexiglass ή να κάνετε πλαστικοποίηση, αλλά σε αυτή την περίπτωση ίσως να χαλάσουν λίγο τα κομμάτια. Πιστεύετε ότι θα μπορούσε να σηκώσει το αστέρι στο πέτρο? Θα το τεστάρουμε. Να το δούμε. Άμα δεν είναι πάρα πολύ βαρύς, μπορεί και να μπορεί να το σηκώσει. Εκτιμάται ότι οι διαστάσεις 70 επί 50 είναι καλές. Για το μέτρο, ναι, είναι καλές. Δεν είναι αξιόπλο. Θα το κάνουμε αξιόπλο. Κινδυνεύει από κάτω ο πέτρος. Κινδυνεύει κάτω από πέτρος. Όλα τα πράγματα μέσα στη θάλασσα κινδυνεύουν επειδή είναι μηχάνημα από κάποια πλάτη. Παρ' όλα αυτά, νομίζω ότι θα έχετε τρόπο να το φέρετε πίσω. Θα μπορούσαμε να μετρήσουμε κάπως το βάθος που λέει ο πέτρος? Ναι, υπάρχουν πρόγραμμα τα οποία μπορείτε να το μετρήσετε και να το βλέπετε κιόλας σε τι βάθος πηγαίνει. Πώς θα μπορούσαμε να πάρουμε δείγματα νερού με το βάθος? Θα χρειαστείτε ένα μηχάνημα και ένα ποτηράκι ή ένα μπουκαλάκι στο οποίο μέσα θα βάζετε το δείγμα του νερού το οποίο θα παίρνετε και μετά θα το παίρνετε στην μηχανή. Τι δεν προτείνετε να κάνουμε για να γίνει καλύτερο? Πρώτα πρέπει να το συστάρουμε και μετά θα δούμε θέλει καλύτερο και πώς μπορεί. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε. Παρακαλώ.